Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τι κρύβει εδώ μέσα η κατσαρόλα, αυτό που θα φάω. Βλέπω ότι έχει λάδι, οπότε... OMG! Καήκε το φως, όχι. Φασολάκια. Και μισό λεπτό. Ναι, και θα φτιάξουμε το φαγητό. Πιάτο. Πιάτο, κλασκούρα και γύφτο φασόλα, γύφτο φασόλα, γύφτο φασόλα, γύφτο φασόλα. Εσάς πείτε μου κάτω στο σχόλιο, σας αρέσει το γύφτο φασόλα? Εγώ βασικά τρελαίνομαι. Για σας δεν ξέρω. Ωραίο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κρεμμύδι και τέτοιο. Ωραία. Βάζουμε κρεμμύδι. Μην ακούτε. Ναι. Μιλάει το σκύλο μου. Ναι. Μετά θα βάλουμε λάδι. Τι κάνουμε μετά? Θα βάλω ξύδι. Τόσο ξύδι. Ανακατεύω. Θα βάλουμε και λίγο αυτό το πράγμα. Και θα φάω και λίγα κολοκύθια. Ψωμί φυσικά. Λίγο, όπως πάντα, λίγο αλάτι και αυτό είναι το φαγητό μου. Γεια σας! Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και σχόλια και like. Γεια σας!